Πάμε λοιπόν τώρα να δούμε όλα τα story που ανέβασε ο Μπούγια. Όπως μπορείτε να δείτε εδώ πέρα, έχουμε τα story του Μπούγια, όπου έχει ανεβάσει ένα poll χθες, το οποίο δεν το πρόλαβα, αλλά βλέπουμε το αποτέλεσμα του poll, όπου λέει διαλέξτε ένα νούμερο, είναι τέρμα σημαντικό. Και λέει 1, 5, 10 και δείχνει ότι πάρα πολλοί έχουν ψηφίσει, το 46% έχει ψηφίσει το 5, που δεν ξέρουμε ακόμα τι σημαίνει. Και αν δείτε στο διπλανό story, λέει άκυρο το live, μοντάρω βίντεο και έχω. Και στο επόμενο story βλέπουμε να έχει ανεβάσει τη φάτσα του Λουκανικόπιτα και πολύ πιθανόν να απαντάει στο βίντεο του Λουκανικόπιτα και κάνει μοντάζ στο Premiere, όπου σημαίνει ότι ετοιμάζει βίντεο και λέει OK, ακραίο challenge και στο βίντεο που φτιάχνω. 5 ευρώ σε φιλανθρωπία για κάθε ψέμα του κυρίου. Θήκαμε δηλαδή, θα έχω counter, μην αγχώνεστε. Για μένα το συγκεκριμένο story ήταν από τα πιο τρομακτικά. Από ποια άποψη? Ότι περιμένω να δω τι θα υποθεί μέσα στο βίντεο απάντησης του Μπούγια. Και για να σημαίνει ότι ο Μπούγια κάθεται αυτή τη στιγμή να δημιουργήσει βίντεο, σημαίνει πως έχει όντως κάτι να απαντήσει απέναντι στο Λουκανικόπιτα. Μετά στο επόμενο story που ανέβασε λέει coming soon, αυτό είναι όντως αλήθεια. Στο τέταρτο story που ανέβασε ο Μπούγια, βλέπουμε κάτι που δημοσίευσε ο Ρούσμπα, νομίζω αν δεν κάνω λάθος. Ο οποίος είναι ένας από τους τύπους ο οποίος εμπλέκεται κάπως στο όλο δράμα, καθώς είχε στείλει στον Μπούγια κάποια μηνύματα που είχε με το Λουκανικόπιτα πιο παλιά. Και λέει εδώ πέρα ο Ρούσμπα, απάντησε στο βίντεο του Λουκανικόπιτα. Θέλω να ξεκαθαρίσω λίγο την κατάσταση γιατί βλέπω ότι έχει δημιουργηθεί μια εικόνα για εμένα που δεν ανταποκρίνεται σε αυτό που έγινε πραγματικά. Τα DMs που βγήκαν δημόσια ήταν μηνύματα του Λουκανικόπιτα προς εμένα από την περίοδο που ήμουν ανήλικος. Οπότε με παρότρινε να κάνω βίντεο και να μπω σε μια κατάσταση που σήμερα θεωρώ ότι θα μπορούσα να την είχα αποφύγει. Beef με Μπούγια, Tour D κτλ. Και αν παρατηρήσετε, ο Μπούγια έχει κάνει highlight στο συγκεκριμένο story την εξής πρόταση. Με παρότρινε να κάνω βίντεο και να μπω σε μια κατάσταση που σήμερα θεωρώ ότι θα μπορούσα να είχα αποφύγει. Beef με Μπούγια, Tour D κτλ. Στο επόμενο story, ο Μπούγια λέει πρωτόγνωρα πράγματα, δεν μου θυμίζει τίποτα. Στο έκτο story, βλέπουμε ότι έχει βάλει πάλι κάτι που δημοσίευσε ο Ρούσμπα, που είχε κάνει δημοσίευση μάλλον στο κανάλι του και λέει: το αν κάποιος θεωρεί ότι αυτό ήταν σωστό ή λάθος είναι δικαίωμά του. Αλλά η πραγματικότητα είναι ότι δεν υπήρχε κάποια προσπάθεια από μεριά μου να καρφώσω κάποιον ή να ξεκινήσω κάτι πίσω από την πλάτη του. Αυτά θα τα έλεγα και δημόσια, απλά δεν με αφορούν άμεσα. Το βασικό θέμα είναι ότι παρουσιάστηκε ένα κομμάτι της ιστορίας στο βίντεο του, χωρίς όλο το context και χωρίς να φαίνεται τι είχε προηγηθεί. Και όταν λείπει ένα μεγάλο μέρος της εικόνας, είναι πολύ εύκολο να δημιουργηθούν λάθος εντυπώσεις. Προσπάθησα να δώσω τη δική μου απάντηση και στα σχόλια κάτω από το βίντεο. Αλλά ο θρύλος με έχει κάνει high. Εδώ πέρα εννοεί το Λουκανικόπιτα. Από εκεί και πέρα δεν έχω σκοπό να συνεχίσω άλλο αυτό το δράμα ή να το τραβήξω περισσότερο. Το μόνο που θα ήθελα ήταν να ξεκαθαρίσω τη θέση μου. Γιατί δεν θεωρώ σωστό να μείνει μια εικόνα για εμένα που δεν αντικατοπτρίζει το τι πραγματικά έγινε. Το σημαντικότερο από όλα που λέει και έχει κάνει και highlight ο Μπούγια είναι ότι ο θρύλος, ας πούμε εννοώντας ο Λουκανικόπιτας, τον έχει κάνει hide από το κανάλι. Επομένως δεν μπορεί να ακουστεί η πλευρά του Ρούσμπα κάτω από το βίντεο του Λουκανικόπιτα. Θα λάμψει. Και τελευταίο story του Μπούγια είναι ότι λέει μετά από όλο αυτό πρωταθλητές στην κολοτούμπα θα σας κάνω. Δεν ξέρω πραγματικά τι μπορεί να λέει μέσα στο βίντεο. Δεν μπορώ να φανταστώ τι βίντεο μπορεί να ετοιμάζει αυτή τη στιγμή ο Μπούγια.